Γεια σας. Λοιπόν, Άνω Λόντο. Πριν πάμε όμως, πρέπει να πάμε πίσω στο Falling Sign να κάνουμε level up και τα λοιπά. Για πάμε γρήγορα γρήγορα. Λοιπόν, έκανα τις series το quest. Αυτό που χρειαζόταν μόνο ήταν να κάνουμε log out, να κάνουμε quit το game και να ξαναμπούμε και έβγαινε το summon sign της. Thank you for your kind assistance. Blessing of the moon upon your journey. Λοιπόν. I have not thanked you for your generous rescue. That dark spirit was one of Rosaria's fingers. Vile bastard offspring who lurk in the darkness. My sworn enemies. Fearsome invaders, to say the least. I would not have made it alone. You have my deepest gratitude. Oh, Silver Catherine, και Blessed Mailbreaker. If you require help on your travels, I offer you my sign. Blessing of the moon upon your journey. If you require help on your blessing. Alright, θα μας βοηθάει τότε αυτή. Μα το Silver Cut Ring πρέπει να κάνει λιγότερο damage. Ναι, prevent damage from falling. Δεν το κάνει 0, αλλά το κάνει πιο εύκολο. Για να δούμε τι παίρνουμε. Αχα, τάξε. Ναι. Λοιπόν. Α, τα δύο swords που βαστούσε παίρνουμε. Ceremonial sword held in port of Salamander's left hand, representing the judgment of the moon, but with magic far closer to sorcery than any existing lunar power. Its dark blue hues deeper than the darkest moon reflect sorcerer Salivan's true nature. Ναι. Representing the profaned flame. Long ago, when Salivan was yet a young sorcerer, he discovered the profaned capital and an unfading flame below a distant tundra of Irithyll, and a burning ambition took root within him. Λοιπόν, θα πάμε εκεί σε λιγάκι. Μετά το Honor Londo θα πάμε προς εκεί. Θα πάρω... Αυτό εδώ πέρα θέλει... intelligence που δεν έχω. Θα πάρω αυτό τότε. Treat the fire key. Αυτό. Ωραίο και αυτό. Oh, nice. Είναι πολύ αργό όμως. Alright. Λοιπόν, να κάνουμε level up. Λογικά θα μπορώ να κάνω πολλά. Welcome home, I speak.
Very well. Then take none. Ooh! 9! Λοιπόν... τι άλλο κάνω... ανέβασα λίγο life. Λόντο, εδώ πέρα είναι ο Aldrich, ο δεύτερος Lord of Cinder. Backstab. All right. Αυτό βλέπω από κάτω. Item. Invading? Μάντεψε, σε λίγα δευτερόλεπτα θα δείξει failed. Δεν έχει πετύχει ποτέ το invading. Κάτω ήμασταν, εκεί κάτω ήταν ο Σαλιβάν. Alright. Λοιπόν, moving on. Okay, useless doors. Δεν έχει συμβεί ποτέ αυτό. Πρώτη φορά σημαίνει αυτό το πράγμα. Ναι, εκεί κάτω είναι το Great Bridge. Πέρα που ξεκινήσαμε. Εκεί. Πήγαμε κάτω. Τσουκουτσουκουτσουκου. Λοιπόν. Αυτός είναι ο Giant Blacksmith. Αυτός έκανε τη δουλειά του άντρε στο Dark Souls 1. Ήτανε ο καλύτερος Blacksmith. Μας έκανε Enchant και Infuse. Now he's gone. This is sad. Yeah, time for tears. Giant Skull. Θα το δώσουμε πίσω στον άντρε. Ναι, κάπου εδώ πέρα είχε ένα chest στο Dark Souls 1 και είχε ένα ωραίο item νομίζω. Alright.
time for tears is done. Beacons? Τι έριξες? Windrex. Ας μπλόγκε things. Α, ναι. Εδώ θυμάμαι ότι είχε ένα spider. Πρέπει να κάνω infuse ένα όπλο με fire, να το έχω μόνο για αυτά εδώ πέρα στις βλακίες. You're dead. Aldrich's ruby. Okay. Εδώ ήταν η πόρτα που έλεγε locked by some contraption. Αυτό ήταν το contraption. Πάω να πάρω και αυτό το item εκεί πέρα. Light arrow. Okay. Δεν έχει κάτι δηλαδή εδώ πέρα. Alright. To fight Aldrich, the devourer of gods. Από αυτό που κάνει με τα arrows. Και κάνει και teleport.
Oh, come on. Αυτό το άρρωσμα στο μαγείο μου. Δεν πειράζει, άνοιξε το shortcut. Έφαγα το spider thing. Τώρα θα είναι πιο εύκολο. Κάτσε να βάλω και ένα. Ω! Και τώρα, έρχονται εδώ. Oh yes, κάνω leash. Πώς θα πιθάνω πάλι. Wanna be one. Δεν μου δώσε και έτσι τους φλάσκ. And we're gonna get back in the box. For being a bitch. Alright. Τώρα είναι σε embered form. Είναι ακόμη πιο δύσκολος. Oh. Shit. Λοιπόν, αυτός ήταν ο Aldrich.
και έτρωγε ανθρώπους και το κεφάλι του είχε το πρόσωπο βασικά, είχε μεταμορφωθεί στο Gwyndolin. Και αυτό τον είναι Devourer of Gods. Ο Gwyndolin ήταν γιος του Gwyn, αυτό είναι εδώ πέρα. Αυτή εδώ πέρα είναι η κόρη του Guinevere. Και αυτό το ring εδώ πέρα που λέει Ring of the Sun. Ring of the Suns Firstborn. Όταν λένε το The Suns λένε για τον Gwyn. Ναι. Ring of the Suns Firstborn. Αυτός εδώ πέρα είναι που λέει Has slipped from the annals of history. Εδώ πέρα ήταν κανονικά. Και τα έχουν γκρεμίσει όλα τα αγαλματά του. Θα το δούμε πιο μετά και αυτό. Τι ακριβώς έγινε. Και άλλος ένας γιος του ήταν ο Gwyndolin. Που αυτόν έλεγε που ήταν γιος και τον μεγαλώσανε σαν κόρη. Και τον είχε καταβροχθεί τώρα αυτός ο Aldrich. Να δούμε τι έχουν πάνω στα σανσέρ. Sun Priestess Ring. Αυτό είναι το ring της Guinevere. Gradually restores HP. Ring associated with Guinevere, Princess of Sunlight and eldest daughter of Gwyn the First Lord. Guinevere left her home with a great many other deities and became a wife and mother, raising several heavenly children. Okay. Αυτή η Γιόρσκα πρέπει να είναι κόρη της Guinevere. Νομίζω. Δεν την άνοψε αυτήν. Τώρα πάμε στο Irithel Dungeon. Εδώ. Λοιπόν, αυτό το ήρθα πριν που μας έκανε invade το Alva το προηγούμενο επεισόδιο. Alright. Okay, does not open from this side. I knew it. Αυτοί εδώ πέρα οι Jailers, αυτοί σου κάνουν ένα... Όταν κουνάνε το φανό και γίνεται κόκκινος, σου κατεβάζουν το max health, ρε φίλε. Είναι λεϊνό. Να, αυτό το φανό που κρατάει. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ πόσο το κατέβασε. Locked. Και δεν θυμάμαι πως θα το ανοίξουμε αυτό εκεί πέρα. Anyway. Be wary of right. Πήγαινες για το Fading Soul και θα σου
Θα σου ερχόταν αυτός και θα σε ρίχνει κάτω. You know what? I'm gonna let you keep doing that. It seems to be working. Και αυτό είναι locked. Δύο τώρα. Δύο μέχρι τώρα πόρτες είναι locked. Και αυτό locked. Αχα. Thank you, kind stranger. Ρε φίλε τώρα. Θα βάλω αυτό εδώ πέρα και θα βγάλω το soul. Ναι, μα δίνει 10% τους ή άλλος, δεν πειράζει. Old sorcerer set. Magic shield. Λοιπόν, τελειώσαμε από εδώ. Μπορούμε να πάμε απέναντι από πάνω. Από εδώ πέρα έχει μείνει μόνο αυτό εδώ πέρα που είναι locked. Okay. Λοιπόν. Απέναντι τότε.
Yeah, okay. Πρέπει να τρέξω να πάω εκεί πέρα αριστερά, αλλιώς θα χάσω όλο το life. Okay. Πειράζει, οπότε... Άστα. Ω, jailbreaker key. Λοιπόν, για να δούμε τι ανοίγει. Tower key, ναι. Hit the barred window... Α! Ναι. Πρέπει να είναι αυτό εκεί. Ναι, σε αυτό. Dragon Crest Ring fading. Yeah, I don't believe you. Come on, special ring gives you a team to undertake the journey discovery in Vinheim, home of the sorcery. Καλύτερα από πίσω, γιατί μου φαίνεται ότι βγάζει εκεί πέρα που ήμουνα. Αυτό εκεί πέρα είναι το Profaned Capital, αυτό εδώ πέρα. Εκεί πέρα είναι το τρίτο Lord of Cinder, ο Yorm the Giant, και αυτή εκεί πέρα είναι η Profaned Flame, που έκανε corrupt αρκετούς. Crystal Lizard. Οπότε μόνο το άλλο πάνω δεν μου επιτεθότανε. The fuck am I?
kick your ass, screaming bitch. No more screaming. Três. Αντέλεξε. Τι πιο να πρώτο πάω τώρα. Όσο αυτό είναι εκεί πέρα και να κρυφτώ πίσω από τον τοίχο. Perfect plan. He didn't even see me. I'm not there. Weep. Okay. Stupid jailer. Alright. Πάει και αυτό. Εδώ. Oh. Simple gem. Έχω ξεχάσει πάλι να κάνω το infuse αυτό το simple gem στην ασπίδα για να έχω MP. Αχα, πού ήμουν. Εδώ είναι friend. Hey friend. Λοιπόν, οπότε οπότε ο μόνος από εδώ τι έχει. Yeah, okay. Λοιπόν, οπότε πάμε από εκεί πέρα που πέσαμε, από πάνω από το window. Έχουμε αφήσει βέβαια κάτι locked doors, αλλά αυτά θα πρέπει να βρούμε το κλειδί. Alright, πάμε από εδώ τώρα. Mimic. Ace to shard, awesome. Τώρα θα έχουμε 12 ice charges. One enemy ahead. Ακούω και giant. Καθόλου poise, ε. Μπορείς να κάνουν τεράπη πανεύκολα. This is weak shit, come on. This is baby shit, come on. Soul of a weary warrior. Giga. Dunk by, my favorite. Alright.
Α, να, ο Giant. Λοιπόν, εδώ πέφτει κάτω. Εδώ πέφτει κάτω. Α, εδώ έχει σκάλα. Right. Να βλέπω item και κάτω που θα πάμε. Καλιά να τον θα δώσω τρία του στα textures. Καλιά να τον fight όταν είμαι εκεί κάτω. Αλλά μου φαίνεται ότι τώρα πρέπει να τον... να τον εξυπνήσω για να συνεχίσω, ε. Oh man. Δεν πειράζει, μόλις πάω τον Giant θα τον πάρω αυτό το Crystal Lizard. That was a dumb plan. Δεν ήξερα καν που πάω. Anyway. Πώς μπορώ να τα ρίξω αυτά τώρα? Όχι. Fuck you. Fuck you. God damn you. Έπρεπε να πέσω από εκεί πέρα, ρε φίλε. Πολύ πιο γρήγορα. Μην κάνω μαλακίες. That's useful. Oh, εδώ πέρα πας και κάνεις skip το Giant. Λες, λογικά αυτά θα βγάζει και κάτω εδώ πέρα, ε? Pickers. Πώς θα πάρω τώρα τα souls μου, γάμο του.
Run, bitch! Vaughn, go to sleep. Πάρα αυτό εκεί πέρα το item. Αυτά όταν πάω κάτω. Alright. Let's see here. Ακούω basilisks. Αυτό είναι mimic, αυτό δεν είναι. Old Selkie. Τώρα μπορεί να ανοίγω αυτά εκεί πέρα τα... Oh, here comes the hood. Right, let's go kill the mimic. Αυτό εδώ πέρα δεν σηκώνεται επειδή δεν είναι πολύ ψηλό για να... γι' αυτό ήταν έτσι. Και ρίξα και το helmet που είναι σαν το mimic. Νατ. Είναι τη γλώσσα ρε φίλε. Είναι το tank flopping, αλλά αυτό σου κάνει damage over time. Και το dark clutch ring. Dark clutch ring. Increases dark attack, but compromises damage absorption. Alright. Πάμε από εδώ. Be wary of left. Ooh, Master Splinter. Δύο! Oh, no, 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 that's bad, that's bad. You don't want that. Αυτός δεν κατάλαβε τίποτα. Ώρες, ώρες, Dark Souls, ώρες, ώρες. Ας να βάλω ένα τέτοιο. Βάλω ένα Ember.
Πόσο τζέλερ έχει εδώ πέρα, ρε φίλε. 6. Τα! Πώς πάω τώρα αυτούς όλους μαζί, γάμο του. Με είδε. Εντάξει, έστριψε. Alright. Θα τους πάω like a little bitch. Θα τρώω ένα και θα τρέχω εδώ μέσα. Είχε. Ωραία, κι άλλο Ember. Ω, το Alpha Set. Αυτό είναι ωραίο. Μοιάζει να το βάλω. Μπορεί να είναι βαρύ όμως. Ναι, είναι πιο βαρύ από αυτό που φορά. Μπορώ να βγάλω 70 done. Πρέπει να βάλω ένα Vitality. Βάλε αυτή την ασπίδα και βάλε και... Μπορώ να βάλω το healing... το time. Ναι, μπορώ. Alright. Look at this. Ωραίο. Άλλο τζέιλερ. Με είδες ρε φίλε. Παραθυράκι από εδώ πέρα. Ω, αυτή είναι η Κάρλα. Αυτή πρέπει να βρούμε το κλειδί και να την ελευθερώσουμε και πάει πίσω στο Firelink Shrine. Oh. Αυτή από το Crucifixion Woods. Oh. So much stronger now. Μπορούμε να πάμε από εδώ, μπορούμε να πάμε και εκεί πέρα. Να δούμε πρώτα τι έχει αυτό το δωμάτιο. Τι είναι αυτό? Mimic. I like that. Xanthus Ashes.
Αυτός μου έκανε invade. Γάμα το σπίτι σου. Κάθε φορά. Alright. Αυτός μου έκανε invade στο Crucifixion Worlds. Και έριξε το helmet του, που δεν είναι καθόλου ridiculous. Να το. Και τώρα με τα ashes θα τα δώσω στη Handmaiden και θα πάρω λογικά το υπόλοιπο set. Okay. Οπ, όχι αυτό. Εδώ. Wanna look. The fashion needs the pure point. Παίρνει η Κάρλα. Profane coal. Remnants of the fire that burned down the profaned capital preserved in an icy skull. Ναι. Dark blood and hollow infusion. Let's get out of this fetish room. Λοιπόν, από εκεί ήρθα, μπορώ να πάω τέρμα κάτω ή μπορώ να πάω από εδώ. Ας πάμε από εδώ. Oh. Θα κάνουμε shortcut. Torso stone. Dragon Torso Stone, αυτό είναι... Stone imbued with the power of the everlasting dragons used in a secret rite by dragon worshippers. From ancient times, the path of dragon worship was walked by warriors. It is said they envision arched dragon's beak in the depths of their meditation, and at times they even hear the distant sound of the great bell at the peak. Αυτό εκεί πέρα είναι το... Arch Dragon Peak. We will go later. Δεν μπορούμε να πάμε τώρα. Να το πάρουμε στον κατεβασμό αυτό. Okay. Κι άλλο shortcut. Cool. Lightning blade. Τι κάνει το lightning blade? Κάνει buff με lightning το weapon? Reinforce right weapon with lighting. Ναι, παρουσία του Νάγκος Air Knight in the Age of Gods. Λογικά αυτός πρέπει να ήταν ο Ornstein. Alright. Ή μπορεί να ήταν ο γιος του... γιος του Gwyn. Firstborn. We don't know. Οπότε τελειώσαμε το Old Cell Key, τι ανοίγει.
into the oldest cell in the Irithyll dungeon. The first prisoner of the dungeon was a lone giant. Cells for men were built at his feet. Oh. Οπότε, ναι. Ξέρω ποιο δωμάτιο πρέπει να ανοίγει. Λοιπόν. Τώρα πάμε προς Profaned Capital. Εδώ πέρα έχει κάτι Stone Gargoyles. Ανάτο, αυτά εκεί πέρα. Μόλις πω στη γέφυρα θα με πεταχτεί. Yeah, I'm not finding you on the bridge. Ain't happening, bro. Come on. Bonfire, κάτω το τραπέζι. Πάμε κατευθείαν στο bonfire. Εδώ έχει πάρα πολλές σκάλες, γιατί είναι αυτός εδώ πέρα. Ο Gilligan, από το Dark Souls 2, ο Ladrosmith. Undead Bone Shard και το Stretch Out. Τι να βγάλω. Βάζω αυτό. Light it up. Εδώ πάει για το Yorm boss fight. Δεν θα πάμε ακόμα, θα πάμε πιο μετά. Λοιπόν, θα το αφήσουμε εδώ πέρα αυτό το επεισόδιο. Θα συνεχίσουμε το επόμενο. Γεια.